Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος από την A-Home Real Estate και σήμερα θα πούμε για τις τιμές των ενοικίων. Γιατί ξαφνικά οι τιμές στα ενοίκια εκτοξεύτηκαν? Μήπως αυτή δεν είναι η πραγματική εικόνα? Τι ισχύει? Ποιες είναι οι στρεβλώσεις της αγοράς? Τα ενοίκια είναι ακριβά? Σε σχέση με τι? Με τους μισθούς? Ναι, είναι ακριβά. Είναι όμως αυτή η σωστή ανάγνωση? Μήπως δεν είναι ακριβά τα ενοίκια αλλά μικρή η μισθή? Τι πραγματικά συμβαίνει? Από τι εξαρτάται η τιμή του ενοικίου ενός ακινήτου? Η τιμή του ενοικίου έχει άμεση σχέση με την αξία του ακινήτου. Δηλαδή, το ετήσιο ενοίκιο ενός ακινήτου είναι ένα ποσοστό της συνολικής αξίας του ακινήτου. Άρα οι τιμές των ενοικίων είναι άμεσα συνδεδεμένες με τις τιμές των ακινήτων. Για να το καταλάβουμε αυτό θα κάνουμε ένα μικρό παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι αγοράσαμε ένα μικρό διαμέρισμα στη Κυψέλη 50 τετραγωνικών μέτρων δευτέρου ορόφου με ένα υπνοδωμάτιο στην τιμή των 90.000 ευρώ. Σε αυτό το ποσό πρέπει να υπολογίσουμε περίπου 5.000 ευρώ έξοδα αγοράς. Επίσης το κόστος ανακαίνησης του διαμερίσματος ήταν περίπου 20.000 ευρώ. Άρα η συνολική τιμή που μας κόστισε το προσενοικίαση διαμέρισμα είναι 115.000 ευρώ. Το ετήσιο ενίκιο είναι ίσο με 5 ή 7% των 115.000 ευρώ, άρα είναι μεταξύ 6.900 ευρώ και 8.050 ευρώ. Αν διαιρέσουμε αυτά τα ποσά δια των 12 μηνών, τότε το μηνιαίο ενίκιο ενός διαμερίσματος είναι μεταξύ 479 ευρώ και των 670 ευρώ. Άρα το ημυπόγειο και το ισόγειο έχουν τη χαμηλότερη τιμή και το ρετυρέ την ψηλότερη τιμή. Προσοχή, μιλάμε για διαμερίσματα με πλήρη ανακαίνιση, πρέπει να είναι σαν καινούριο. Για να καταλάβουμε τη διαφορά, το ίδιο διαμέρισμα χωρίς ανακαίνιση θα έπρεπε να νοικιαστεί μεταξύ των 395 ευρώ και των 554 ευρώ. Πάμε τώρα ξανά στην αρχή της κουβέντας μας, είναι ακριβά τα ενοίκια ή μικρή η μισθή? Αυτό θα το πούμε στο επόμενο βίντεο.